Είμαστε όλοι εδώ, είμαστε πολλοί εδώ και πρέπει να καταλάβουμε ότι πρέπει μέσα στο Ευαγγέλιο, πέρα και έξω από αυτά που έχουμε, όπου και γίνονται. Αν θέλετε, ή αυτά λέγονται έγκλημα τυχάρου, ή αυτό λέγεται έγκλημα κόσμου. Πρέπει να είμαστε όλοι εναντίον της βίας, ενάντια στο έγκλημα. Η αστυνομία καλά θα κάνει να προστατεύει όλους όσους ζουν στον κόσμο από τις εξωγείες και όχι να επιτυχαίνεται Εμείς είμαστε εδώ μαζί. Μέσα από τα δικά σας, μέσα από τα δικά μας, και λέμε ότι θα πρέπει όλοι μαζί να βοηθήσουμε αυτόν τον τόπο που υποφέρει από τη φτώχεια και τη λιτότητα, άσχετα από θρησκεία, άσχετα από χρώμα. Εμείς είμαστε εδώ και θα είμαστε εδώ. कोई ऐसा नारा ना लगाए जिससे इस हजूम में, इस मजमे में और जिन लोगों में कोई शिकार पैदा हो। मोहब्बत का और अमन का हजूम में इस्लाम अमन का नाम है, इस्लाम मोहब्बत का नाम है, इस्लाम प्यार का नाम है। इhtजाज ऐसा हो कि ईरानी लोग देखें तो आपको सलाम पेश करें कि ये कितने पुरअमन लोग हैं और ये कितने मोहब्बत वाले लोग हैं।
κύριος Λέπιας. Σταματάει όλοι τους μετανάστες. Να ελέγχει τα καρδιά και φτάνει να το παρασυγκέντρωση. Είναι τροπή αυτά που κάνουν. Γιατί αμέσως που ετοιμάζουμε είναι μεγάλη επίθεση. Πρέπει να στέλνουν μισθούς με ρωτάματα στην τάξη. Πρέπει να στείλουν νοσοκομεία και σχολεία από όλους τους εργάτες. Και δεν είναι ψάματα. Αυτοί φταίνε. Δεν φταίνε. Αυτή η κυβέρνηση και στην αριθμή είναι το κυβέρνηση πεντό που θέλει να μας τα πάρει όλα. Δεν θα την αφήσουμε. Ενωμένες αγώνες θα τους σταματήσουμε. Όσο και να βάζουμε μπροστά την Χρυσή Αυγή, αυτή την παθητική συμμορία, δεν θα τους περάσει. Η Χρυσή Αυγή είναι φασίστες, είναι νοναζί, είναι μια δικιά τους συμμορία που τη βάζει μπροστά για να έρθει η ενέργεια αστυνομία και όλοι αυτοί να λένε να φύγουν οι μετανάστες. Θα τις σταματήσουμε κι αυτούς. Για το ανάπτυξη του όνομα του Χριστιανού, θέλει να λέει που τόλμησε να πει ότι μετανάστες και τους σπίτια μίλησε αυτός δικό της Χρυσής Αυγής να συντάξουν για το Τζαβέζασά. Και δεν σφάξανε, δεν θα το συντάγουνε. Ο Κασιδιάρης θα πάει σε ο Κασιδιάρης είναι αυτός που ψήφισε το σκέτου που δεν ψήφισε. Ο Κασιδιάρης πρέπει να πάει στο δικαστήριο και να μας εξηγήσει γιατί ήταν μαζί με αυτούς που μαχαιρώναν στο πανεπιστήμιο. Όλοι αυτοί είναι κλιματίες. Όλοι αυτοί που μας λένε ότι θέλει κίνηση ενωμένη ενάντια στο ρατσισμό και την φασιστική απειλή στους μετανάστες. Δεν είμαστε μαζί με τους μετανάστες και θα παλέψουμε ενωμένα. Εμείς δεν θέλουμε να σκοτώνουμε παιδιά, γυναίκες στα σύνορα, ότι πρώτες. Και να ξέρουμε ότι δεν θα αφήσουμε να μας πάρουμε τίποτα. Θέλουμε ενωμένους εργαζόμενους. Εγώ είμαι μαρξιστής, αλλά ξέρω ένα πράγμα για τη θρησκεία και το Ισλάμ. Η θρησκεία, η Εκκλησία, ενός έναν κόσμο. Το Ισλάμ, κανένα να θυμίσει τα σάμια, κανένα να συμβάει τους μουσουλμάνους. Είναι απατεώνες όλοι αυτοί. Γιατί φέρνουν ξεκάθαρα, θέλουν να αμφίσει την Αθήνα. Γιατί έχουν δικαίωμα όλοι οι μετανάστες να ασκούν τα δικαιώματά τους. Δεν θα περάσει λοιπόν τον ρατσισμό. Παλεύουμε, αγωνιζόμαστε για όλα τα δικαιώματα. Και θα είμαστε όλοι μαζί να στείλουμε από εδώ ένα χαιρετισμό στα θετική κυβέρνηση του νομίζουν οι εργάτες αλλά και εκκοιμούνται. Εκκοιμούνται να τα πετύχει. 8 Σεπτέμβρη στη Θεσσαλονίκη, όπως εδώ με την Ομόνια, θα αμφισβητήσουμε όλη τη Θεσσαλονίκη. Να υπερασπίσουμε τα σπίτια, τις δουλειές, τα μαγαζιά, τα σαφιά των μεταναστών. Είναι αδέρφια μας μετανάστες και από την Κόρινθο μέχρι την Κρήτη, τα μέτρα, την Νίκαια παντού, είμαστε ενωμένοι σαν μια γροθιά. Κάτω τα χέρια στους μετανάστες, στον τροπή των μεταναστών. Είναι το τελευταίο. Επειδή εδώ στη γειτονιά μιλάνε πολύ για τους εγκληματίες. Αυτοί που φέρανε τη φτώχεια και φτιάχνανε τον κόσμο να την έχει 1 ευρώ. Αυτοί λοιπόν δολοφονήσανε και δώσανε λεφτά χώρα να μετανάστη. Αυτοί είμαστε η χωραοτέλεια. Θα τους πιάσει δολοφόνους στη Χρυσή Αυγή και θα μας δουλεύουν για πολύ. Εμείς δεν θα τους αφήσουμε. Ενωμένοι λοιπόν.
सिक्योरिटी के जितने अपराध हैं उनसे गुजारिश है कि वो मेन बैनर जो है वो आगे लेके जाए। अभी नहीं ogni mattina di perché sul Pugno, prossima, senza che determinata una bella che non è stata dalla IT, che ho fatto di con la Sonia, sempre di la gente di Turchia, a piedi di prima del piacere, non c'è Megima, che deve la mina appena si mette vota, appena se lo sia aperto, con taglia le sì, sta pubblicata anche lo taglia जमीयत अहले हदीस के इमाम अहमद रिजवान साहब मेरे मुस्लिम बरादर मैं आपकी अजमत को सलाम पेश करता हूँ। देखा है भागता हुआ समंदर ये आपकी एक इंसान के साथ प्यार और मोहब्बत है, नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ प्यार और मोहब्बत है, कुरान की अजमत के साथ आपका प्यार और मोहब्बत है, अल्लाह के साथ रसूलियत के साथ प्यार और मोहब्बत है।